Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστούμε όλη αυτή την αγάπη που δείχνετε στο πολιτισμό και στην τέχνη. Εδώ είναι ένας καινούργιος χώρος που τον επιμελήθηκε με πολύ αγάπη ο κ. Ζευγαρίδης. Και εγώ είμαι εδώ για να βοηθήσω αυτή την προσπάθεια σε ένα καινούργιο χώρο να επικοινωνηθεί και να έρθει κοντά στο κοινό. Θα ξεκινήσουμε τη σεζόν με το «Χωρίς ανάσα», το οποίο το έχω γράψει εγώ. Είναι μια ιστορία αγάπης. Είναι ένα ζευγάρι που συναντιέται, λατρεύεται, βλέπει ο ένας τον κόσμο μέσα από τα μάτια του άλλου, ανασένει ο ένας μέσα από τον άλλον, δεν μπορεί να ζήσει ο ένας χωρίς τον άλλον, υπάρχουν οι όρκοι αιώνιες αγάπης. Αλλά όσο αστεία και παραμυθένια ξεκινάει η ιστορία του έρωτά τους, τόσο μυστηριώδης γίνεται στη συνέχεια, γιατί αποκαλύπτεται ένα μυστικό. Αυτό το μυστικό θα φέρει σε δοκιμασία την αγάπη τους, θα φέρει σε δοκιμασία τον έρωτά τους, θα δείξει αν οι θυσίες που κάνανε πήγαν χαμένες ή όχι ο ένας για τον άλλον και δίνει απάντηση σε ένα ερώτημα που όλοι θα πρέπει να μάθουμε. Ποια είναι η μεγαλύτερη θυσία που θα κάνατε για να είστε με τον άνθρωπο που αγαπάτε. Θα το δούμε αυτό επί σκηνής. Να πούμε ότι τα σκηνικά τα έχει κάνει ο Φίλιππος ο Παπαγεωργίου και έχει επιμεληθεί και τους φωτισμούς. Να πούμε ότι ό,τι κάνουμε εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη, γιατί εγώ μπορεί να είμαι Θεσσαλονικιός, αλλά έχω έρθει πρόσφατα μετά από πολύ μεγάλη πορεία στην Αθήνα, το κάνουμε με πάρα πολύ αγάπη για τον τόπο μας και χαίρομαι που είστε εδώ γιατί δείχνετε κι εσείς ότι αγαπάτε οτιδήποτε γίνεται εδώ πέρα και προσπαθείτε να το στηρίξετε με τον τρόπο σας. Να πούμε ότι μαζί μου παίζει η Αντιγόνη Παπαθανασίου που δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ πέρα. Να πούμε ότι η Κατερίνα Κατάκη έχει κάνει τις χορογραφίες μέσα στο έργο, γιατί εγώ έχω μια τρέλα με τα έργα και με τις χορογραφίες και με τα τραγούδια. Και ιδίως ότι έχει να κάνει με τον έρωτα, πάντα βάζω τραγούδια και χορογραφίες. Βέβαια δεν είναι σαν τα άλλα μου τα έργα, γιατί αυτό είναι πιο ιδιότυπο έργο, πιο περίεργο. Δεν είναι σαν τις κομμωδίες που έχω κάνει. Αυτό ταιριάζει περισσότερο με ένα άλλο έργο που είχα κάνει στην Αθήνα, το βιασμό της προσευχής. Απλώς αυτό έχει να κάνει περισσότερο με την αγάπη παρά με την... Παρακαλώ. Τηλέφωνο. Ναι. Θα σταματήσει. Γιατί δεν μπορεί να είναι κάτι. Λοιπόν. Αυτό τώρα θα σας το απαντήσει ο κ. Ζευγαρίδης που είναι και δικό του το θέατρο. Θέατρο 90 μοιρών. Κάναμε εγγένειες 18 Φεβρουαρίου του περασμένου χρόνου. Όχι μέσα σε αυτόν τον χρόνο, πριν την άνοιξη. Γίνεται μια προσπάθεια να δημιουργηθεί ένας σταθερός πυρήνας. Με αργά βήματα σιγά σιγά δημιουργείται. Έχω δίπλα μου τον φίλο μου και συνεργάτη τον Αχιλιά τον Τζαρτόπουλο, όπως και τον Ιάκωβο τον Νικονά. Με τις οντισιόν που κάνουμε για τα έργα έρχονται άνθρωποι, ηθοποιοί, οι οποίοι σιγά σιγά με κάποιο ξεκαθάρισμα θα δημιουργήσουν τον πυρήνα αυτού του χώρου. Υπάρχουν ιδέες, προσπάθεια μεγάλη και προχωράμε. Υπάρχει ένα θεατρικό εργαστήρι που ήδη λειτουργεί το προσχολικό και παιδικό τμήμα του και στις αμέσως επόμενες μέρες, από τις 15 και μετά, θα λειτουργήσουν και το τμήμα Ειρηνικό. Άλλο θέλετε κάτι άλλο? Να πούμε ότι έχει έρθει ο Φίλιππος. Καλά, ο φίλος του Υπουργείου που έκανε τα σκηνικά και δημιουργήθηκε τους φωτισμούς. Σχετικά με το τίτλο του, με την ονομασία του θέατρου. Το βλέπετε ακριβώς μπροστά σας. Είναι αυτό. Θέατρο 90 μοιρών. Το μοιρών με όμικρο γιώτα.
Πρέπει να κάνετε πολύ μεγάλη επένδυση πάνω σε αυτό, γιατί είναι πολύ καλοβαλμένο και επιπλέον εγώ τουλάχιστον θα πρέπει να σας πω και πράγμα, γιατί είναι πολύ αισθητικά πολύ ωραίο το να. Σας ευχαριστώ πολύ. Η επένδυση, να σας πω, εκτός του οικονομικού θέματος, ήταν και ψυχολογική, γιατί έπαιξαμε κάτι οι ανθρώπους οι οποίοι εστίνανε στα ραντεβού. Βέβαια, την επιμέλεια και τα σχέδια τα έχει κάνει ο Σάκης ο Θάνου. Πολύ καλός φίλος και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί τα έκανε τελείως αυτοκερδός, με βοήθησε. Από εκεί και πέρα, η χειρονακτική εργασία ήταν δική μου με αυτούς που μπόρεσα τελικά να βρω από τα μαστόρια που με βοήθησε. Είστε πολύ ρομαντικός για να πάρετε την απόφαση να δημιουργήσετε ένα τέτοιο χώρο στις εποχές μας. Ναι. Είναι θάρρος, δράσκους, να είστε σίγουρος ότι παλεύω πάρα πολύ για να είμαι ρομαντικός στις μέρες μας. Είναι πολύ δύσκολο το να παρατηρήσει. Ρομαντικός είμαι, αλλά οι μέρες καμιά φορά μας κάνουν που ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Και μας οδηγούν σε λάθος αποφάσεις καμιά φορά. Όσον αφορά το θέατρο, όπως επειδή το αγαπάω, με τον Ιάκωβο ξεκινήσαμε μαζί. Αυτός έφυγε Αθήνα, εγώ ήμουν εδώ, ασχολήθηκα με άλλα πράγματα. Αλλά ξέρετε, το μικρόβιο του ηθοποιού και του θεάτρου γενικώς στον άνθρωπο παραμένει. Και ίσως κάποια μέρα ξεχνάει και αρχίζει να δημιουργεί κάποια πράγματα. Πιστεύω σε αυτό που δημιουργήσα να σας έχω στο πλευρό μου. Στο πλευρό μας καλύτερα. Να μην μιλάω για μένα, για όλους συνολικά. Να πούμε ότι το θέατρο γενικά από γεννησιμίου του χρειαζόταν τους ανθρώπους που το αγαπάνε πάρα πολύ. Το θέατρο από την αρχή του δεν έβγαζε χρήματα, να το ξέρετε αυτό, δηλαδή εδώ και χιλιάδες χρόνια. Όλα αυτά στηρίζονται στην αγάπη που έχουμε εμείς για αυτό που κάνουμε και στο μεράκι το δικό σας και του κοινού που έρχεται και παρακολουθεί αυτές τις προσπάθειες που προσπαθούν να κάνουν οι καλλιτέχνες και οι άνθρωποι που εκφράζονται μέσα από το τέλος. Δηλαδή δεν θα γίνει κανένας πλούσιος ή από το δεν θέατρο. εννοούσα να είναι πλούσιος, εννοώ απλώς ότι χρειάζεται μια πέρα από το μεράκι, το οποίο εξαρτήθηκε κάποια στιγμή, δηλαδή, πιστεύω. Ναι, όλα γίνονται με προσωπική δουλειά και προσωπική, όλα είναι προσωπικές θυσίες. Γιατί στις μέρες μας, γιατί αποφασίζει ένας να πάρει αυτή τη γενναία απόφαση. Αυτό είναι τρομάζει. Γιατί οι μέρες μας είναι οι καταλληλότερες να προσφέρεις. Οι καταλληλότερες μετά από αυτά που τραβάει η χώρα μας. Νομίζω ότι είναι ό,τι καταλληλότερο μπορούσε να γίνει. Και με βοήθησε πάρα πολύ ψυχολογικά, να είστε σίγουροι γι' αυτό. Γιατί η άλλη δουλειά στην οποία έχω για να επιβιώνω έχει δεχτεί πολλά χτυπήματα από αυτή την κρίση και έφτασε σε ένα σημείο το οποίο ίσως μου οδηγούσε σε κάποια ψυχανάλυση. Για μένα η ψυχανάλυση ήταν αυτός ο χώρος. Αυτός ο χώρος. Για όλους βέβαια. Ο Πούντι είχε πει, πάρει θέατρο για την ψυχή μας. Έτσι. Αν ο κόσμος καταλάβαινε, δηλαδή, αυτό το έχω γράψει και στο Face σαν μια ιδέα η οποία μου αρέσει. Αν οι άνθρωποι δηλαδή καταλάβαιναν το τι σημαίνει να είσαι ηθοποιός, όχι ηθοποιός, όπως είμαι εγώ ή ο Ιάκωβος γενικά, ηθοποιός σαν άνθρωπος, η κοινωνία μας θα ήταν πολύ καλύτερη. Πάρα πολύ καλύτερη, γιατί αμέσως θα καταλάβαιναμε και τις αντιδράσεις του άλλου και νομίζω ότι όλος ο κόσμος θα ζήσει πολύ καλύτερα. Στο διατάφτα, για να δημιουργήσετε ένα προγραμματισμό εδώ πέρα, πρέπει να ορίσετε τις δυνατότητες του χώρου και να μπορεί να διαδοθεί αυτό και σε άλλους ανθρώπους που πιθανόν θα θέλουν να συμμετάσχουν εδώ, σε ομάδες και αυτά, ότι είναι ένας χώρος για έργο το πολύ με 3 άτομα ή με 4, ότι πρέπει να κινείται σε αυτό το όριο, ότι πρέπει να είναι εκεί. Άρα κάπου πρέπει να ανακοινωθεί και αυτό για να ξέρει ο κόσμος πώς θα μπει σε αυτό το χώρο, γιατί δεν είναι όλοι οι χώροι, είναι ανάλογα με το. Ναι, σωστά. Σε είναι διαθέσιμο. Σωστά. Ελπίζω τώρα να το ανακοινώσει. Και εμείς θα προσπαθήσουμε με την πράγμα να το ανακοινώσουμε και όπου άλλο γίνεται. Υπήρχε κάποια αφορμή για να γράψετε το έργο? Το χωρίς ανάσα. Ένα ποίημα ήταν. Του Καβάφη. Αλλά
ήταν ότι έγραψα κι εγώ ένα ποίημα και μετά αυτό το ποίημα έγινε έργο. Αυτή ήταν. Τώρα ό,τι έχει κατατεθεί μέσα είναι ο τρόπος που βλέπω εγώ την αγάπη. Και ίσως και πολλοί από εμάς που θέλουν να ζήσουν αυτή την έννοια της αγάπης, χωρίς όρους. Και ότι αυτές οι θυσίες που έχουμε κάνει, δηλαδή κάνεις μια σχέση και μετά τελειώνει αυτή η σχέση και λες τώρα αυτά που έκανα εγώ για αυτόν τον άνθρωπο που πήγαν. Έγινε κάτι, υπάρχει κάποια συνέχεια, όχι δεν υπάρχει. Δηλαδή εγώ είχα σχέσεις που μετά τελείωναν όπου ήταν πολύ έντονες, παθιασμένες και μετά έβλεπες αυτό το άτομο μετά από κανένα χρόνο και δεν σου δημιουργούσε τίποτα στο οπτικό σου πεδίο, δηλαδή τίποτα δεν γινόταν μέσα σου. Και έλεγες τώρα αυτό που πήγε, γιατί έγινε, δεν το καταλαβαίνω. Και λες όλες τις θυσίες που έκανα, όλα τα δάκρυα που έχισα, όλες αυτές οι πληγές, τι γίνονται. Και πάντα σκεφτόμουν για αυτή την αγάπη, την αιώνια αγάπη, δηλαδή χωρίς όρους και ότι να κάνεις τα πάντα για αυτόν που αγαπάς και να μπορείς να θυσιάσεις τα πάντα για να είσαι με αυτόν που πιστεύεις ότι αυτός είναι ο ένας και μοναδικός. Αυτό. Το χωρίς ανάσα νομίζω είναι ένας ύμνος στις ανθρώπινες σχέσεις. Είναι ένας ξεχωριστός τρόπος, είναι μια ξεχωριστή σχέση που έχουν αυτά τα δύο άτομα, τα οποία δύσκολα, δηλαδή εντελώς είναι σχεδόν αδύνατο να το δεις στις μέρες μας, γιατί έτσι όπως έχουμε μπει σε όλη αυτή την καταναλωτική κοινωνία που έχουμε γίνει τόσο άπλιστοι, που νομίζουμε ότι δεν βλέπουμε τον εαυτό μας τον καθρέφτη. Δηλαδή, ξυπνάμε και λέμε, αμένα μου αξίζει κάτι καλύτερο. Συγγνώμη, δηλαδή, έχεις δει τον εαυτό σου πώς είσαι, ή έχεις δει τι είσαι εσύ. Εντάξει, δηλαδή, πρώτα να γίνει να έχουμε την αυτογνωσία και μετά να ψάχνουμε. Πρώτα να κάνουμε καλύτερο στον εαυτό μας και μετά να ψάχνουμε κάτι καλύτερο έξω. Γιατί μονάχα όταν γίνουμε καλύτεροι εμείς, μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι καλύτερο έξω. Αν το μόνο που κάνουμε από τους άλλους είναι να ζητάμε περισσότερο, να ζητάμε, χωρίς εμείς να δίνουμε ή χωρίς εμείς να βλέπουμε το τι είμαστε, τότε αυτό είναι ένα εντελώς ουτοπικό πράγμα, το οποίο μονάχα την καταστροφή φέρνει όπως την έχει φέρει και στις ανθρώπινες σχέσεις και στην κοινωνία. Όλη αυτή η ιστορία. Το μόνο που ξέρουμε δηλαδή είναι να τρώμε απεριόριστα σε οτιδήποτε, και όχι μονάχα δεν μιλάω για το φαγητό, αλλά γενικώς να είμαστε σαποβόρα απέναντι στους άλλους ή απέναντι σε ό,τι βρούμε. Πιστεύω λίγο να ηρεμήσουμε, δηλαδή να δούμε λίγο μέσα τους εαυτούς μας και να καταλάβουμε ότι το μόνο που μας σώζει αυτές τις εποχές είναι μονάχα η αγάπη, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δηλαδή τα χρήματα έτσι αλλιώς φάνηκε πόσο χάλια είναι όλη αυτή η κατάσταση. Και αν δεν υποστηρίξουμε ένας τον άλλον, άμα δεν δείξουμε συμπόνια, άμα δεν δείξουμε ότι σκεφτόμαστε ο ένας τον άλλον, δεν έχει νόημα αυτή η ζωή, δηλαδή δεν έχει κανένα νόημα το να υπάρχουμε. Δηλαδή το να απομονωθούμε και να είμαστε στο καβούκι μας και να νομίζουμε ότι μονάχα εμείς είμαστε και εμείς θα τα καταφέρουμε και αυτά είναι χαζομάρες, είναι ανοησίες. Εγώ πιστεύω ότι μονάχα μαζί μπορούμε να κάνουμε πράγματα, μονάχα μας στηρίζουμε ένας τον άλλον μπορούμε να κάνουμε πράγματα και μονάχα έτσι μπορεί να πάει το ιστορία περισσότερο. Αυτή είναι όλη η ιστορία για μένα. Κάνω αυτή την προσπάθεια, θέλω να είστε ειλικρινείς μαζί μου, ότι θα το δείτε, όποτε θα το δείτε, και μετά θα μου πείτε, Ιάκωβ, είδε αυτό, ή νιώθω αυτό, ή σκέφτομαι αυτό, ή οτιδήποτε γράψετε, να είστε ειλικρινείς. Δεν θέλω να χαϊδέψετε κανέναν μας, θέλω να πείτε την άποψή σας, μακάρι να σας αρέσει, εύχομαι να σας αρέσει, έχουμε κάνει πολλή δουλειά, έχουμε δουλέψει πάρα πολύ γι' αυτό, αλλά αυτό το κρίνετε εσείς και μετά από εσάς, βέβαια, ο κόσμος που θα δείξει την υποστήριξη του ή όχι, γιατί κακά τα ψέματα, χωρίς εισιτήρια, δεν θα υπάρχουν. Αυτό το ξέρετε πάρα πολύ. Τι διάρκεια έχει το έργο? Το έργο έχει γύρω στη 1 ώρα και 20 λεπτά. Και διανύει τη σχέση του ζευγαριού ένα 24ωρο ή όλη τη σχέση τους 7 χρόνια? Όλη τη σχέση τους διανύεται, αλλά το έργο έχει την ιδιομορφία ότι ξεκινάει μετά από αυτό το συνταρακτικό γεγονός που φέρνει σε δοκιμασία τη σχέση τους. Δηλαδή το έργο ξεκινάει μετά. Εμείς βλέπουμε όμως, δηλαδή βλέπουμε την ιστορία τους πώς έχει ξεκινήσει με flashback. Δηλαδή μετά το συνταρακτικό γεγονός που έβαλε στη δοκιμασία και τους ταρακούνησε και τους συντάραξε, μετά από αυτό το γεγονός ξεκινάει το έργο. Στο δεύτερο μέρος ξεκινάει με πώς γνωριστήκαμε.
Γιατί ο χορός, όπως αυτή την παράσταση, υπάρχουν κάποια δραματικά στοιχεία που κάνουν απαραίτητη την ύπαρξη του χορού? Ναι, νομίζω ότι ο έρωτας περνάει μέσα από το χορό και ότι ιδίως όταν είναι ίσως να είναι και ρομαντικότερο αυτό που λέω, δεν έχει σημασία. Ένα ζευγάρι δεν συναντιέται, εμένα μου αρέσει να το βλέπω να χορεύει. Γι' αυτό. Δηλαδή θα ήθελα ο έρωτας να υπάρχει. Εσείς πώς θα το αντιμετωπίσετε το έργο? Εγώ βασικά, επειδή και εγώ είμαι ηθοποιός, εκτός από χορογράφος, σκηνοθετικά κοίταξα να βάλω δύο χορούς οι οποίοι έχουν ως εξής. Ο ένας είναι στο σήμερα. Δηλαδή το πώς μια κοπέλα θα φλέρταρε σήμερα με το χορό της έναν άντρα. Ο δεύτερος χορός έχει να κάνει με πιο παλιά εποχή, 18ο αιώνα, οπότε εκεί πάει και προσεγγίζει περισσότερο το ρομαντισμό. Και πιστεύω ότι το έργο χρειάζεται ένα ρομαντισμό, γιατί έχει μέσα κάποια σεξουαλικά αρκετά σκηνές δηλαδή σεξουαλικές, οπότε πιστεύω ότι εκεί με αυτό το χορό σπάει και λίγο η μονοτονία αυτή. Επίσης, το ότι υπάρχουν μέσα στο έργο κάποιες δόσεις χιούμορ, οπότε βάζουμε και τις δόσεις του χορού, γίνεται το έργο πιο ευχάριστο. Αυτό πιστεύω. Θα ρωτήσω λίγο γιατί διαλέξατε την κυρία Παπαθανασίου. Έχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος ή έχετε ξαναδουλέψει μαζί? Είναι όμορφη. Όχι, έκανε οντισιόν και διάλεξε. Μ' άρεσε περισσότερο. Δεν έχετε ξανασυνεργαστεί? Όχι. Ήταν στη Γαλλία η Αντιγόνη, ούτως ή άλλως. Η Αντιγόνη ήταν στη Γαλλία, έχει έρθει πρόσφατα στην Ελλάδα. Οπότε είναι η πρώτη φορά που έχετε δει. Εδώ στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη, ναι, νομίζω, ναι. Εγώ να ρωτήσω γιατί αυτό που κατάλαβα έχει να κάνει με σύγκρουση ειδονής και ρομαντισμού, δηλαδή δεν είναι ρομαντική περίοδο και ειδονική περίοδο στο έργο μέσα. Α, μάλιστα. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Έχει να κάνει με το σήμερα και έχει να κάνει με το ό,τι έχει να κάνει με τον έρωτα, ότι έχουμε βάλει κάποια στοιχεία ότι όταν συναντιέται ένα ζευγάρι, τους αξίζει να ζήσουν όλο το παραμύθι από την αρχή. Και έτσι έχουν μπει τα στοιχεία του ρομαντισμού. Δηλαδή η πορεία τους είναι πολύ ρομαντική, είναι πολύ, πώς να σας πω, πολύ τρυφερή, πολύ γλυκιά. Απλά συμβαίνει κάτι στη συνέχεια το οποίο καταστρέφει τα πάντα. Και εκεί πέρα καλούμαστε εμείς να πάρουμε τη θέση που πρέπει να πάρουμε και να δούμε εμείς τι θα κάναμε στη θέση της πρωταγωνίστριας ή του πρωταγωνιστή. Δεν μπορώ να σας αποκαλύψω περισσότερο για το έργο. Θα το δείτε και θα καταλάβετε. Γιατί θα ήθελα να σας πω, αλλά μετά θα μου πείτε γιατί μου το είπατε. Γιατί μου το αποκάλυψες. Ναι, ήθελα να δω. Γιατί και όσοι φίλοι έτσι έχουν έρθει, όπως και ο Αχιλλέας και κάποιοι άλλοι έτσι, που αγαπάω και ακούω τις συμβουλές τους, μου λένε μετά, ναι, αλλά θα θέλαμε να μην ξέρουμε αυτό το story, για να δούμε εμείς τι θα καταλάβουμε. Γιατί τα πράγματα αλλάζουν πολύ γρήγορα από το παρελθόν στο παρόν και μπαίνουν σκηνές ευόλυμες και εμείς καλούμαστε να καταλάβουμε πότε είναι το παρόν και πότε το παρελθόν. Είναι σαν οι αναμνήσεις μας. Αυτή είναι η ιστορία μας. Αυτό είναι εμείς αυτό που θέλουμε. Θέλουμε να είστε ειλικρινείς μαζί μας όσο και να μας αγαπάτε, όσο και να μας υποστηρίζετε. Έγιναν κάποιες προσπάθειες να συνεχιστούν οι κομμωδίες. Έχει γραφτεί ακόμα ένα έργο σε τέτοιου είδους. Ελπίζω κάποια στιγμή να ανέβει και ο βιασμός της προσευχής, το οποίο είναι πάρα πολύ σκληρό έργο. Απλά πίστευω ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να ανέβει. Γιατί είναι πάρα πολύ σκληρό έργο ο βιασμός της προσευχής. Και δηλαδή τώρα να φεύγουν οι άνθρωποι με, ξέρεις, να πονάει το στομάχι τους από όλα αυτά που θα έχουν δει, είναι δύσκολες εποχές που ζούμε. Ναι, ίσως του χρόνου. Ναι, ίσως του χρόνου να γίνει. Θέλουμε να περάσει κρίση. Λίγο να αναπνεύσουμε και μετά να το δώσουμε το έργο στη δημοσιότητα. Το χωρίς ανάσα είναι άλλο. Το χωρίς ανάσα υμνεί τον έρωτα. Την αγάπη, νομίζω είναι αυτό το πράγμα που θα μας σώσει.
Είναι στις ανθρώπινες σχέσεις και το να είμαστε ο ένας δίπλα στον άλλο, σε όποια δύσκολη στιγμή και να είναι. Δεν θα ανεβάσει κανένα να παίξει και ο Σίμος. Του έκανα πρόταση, αλλά ο Σίμος έχει τόσα πράγματα στο μυαλό του, στο κεφάλι του, με όλη αυτή την οργάνωση του θεάτρου και με αυτά, που δεν θα τα καταφέρει. Δηλαδή δεν θα τα καταφέρει στη θέμα ωραρίου. Αυτή είναι η ιστορία. Αλλά φαντάζομαι όταν θα οργανωθεί καλύτερα το θέατρο και θα πάρει τη γραμμή του, τότε θα μπορεί να κάνει και κάποια σχέδια που έχει και να συνεργαστούμε και μαζί.